ότι φέρνουμε την άβρα του Ολύμπου εδώ, τα Άγια εκείνα κόμματα, και φέρνουμε τη χαρά του Ευρυπίδη, ο οποίος είναι εθαμένος στα Ιερά Κόμματα της Μακεδονίας και συγκεκριμένα της Πιερίας. Χαίρε Μελαβετάλης Ευρυπίδη, τον αείμνηκτος έκον θάλαμον εν διάλυση Πιερίας. Του τέστη στα νέα ελληνικά, γιατί τα ξεχνάμε αυτά που μας έκαναν Έλληνες σιγά σιγά. Δηλαδή, χαίρε Ευρυπίδη, που έχεις τον θάλαμο της αιώνιας νύχτας, δηλαδή τον τάφο σου, στα μελανά ακρογιάλια της Πιερίας. Και εγώ διαγράφω τη λέξη Πιερία, στα μελανά ακρογιάλια της Μακεδονίας. Γιατί η φυτίδα των Ελλήνων είναι στη Μακεδονία. Παραχαράχθηκε η ιστορία μας από τους νότιους Έλληνες, όχι από σκοπιμότητα, από άγνοια. Να λοιπόν στάδιο λαμπρό για τους νιώτερους η έρευνα για τη Μακεδονία μας. Τα κείμενα των αρχαίων είναι ακόμα εδώ. Σας ευχαριστούμε όλους. Παρακαλώ να είναι τους υπόλοιπους συντελεστές για να καλωσορίσουμε τον κόσμο. Παρακαλώ. Ήδη απόψε τα παιδιά σας περάσαν τις εξετάσεις και το Σεπτέμβρη θα είναι από τους εκλεκτούς καλεσμένους στα Ολύμπια Ενδύο που γίνονται στο Ευχαριστούμε πολύ, παρακαλώ την κυρία Χρύσα Πενερτζή. Για τη μουσική της Απενέλεια. Τον κύριο Πουλάκη. Πέρα στη μουσική. Τον κύριο Γεωργιάδη τα σκηνικά. Και τον κύριο Νίκο Βεργίδη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε αν και ήταν τραγωδία να σας ικανοποιήσαμε. Ευχαριστούμε πολύ. Με χέρι στα παιδιά σας. Εμείς καμαρώνουμε οι συμμαθητές μας. Καλό σας βράδυ.